27. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Σήμερα είναι μια ιστορική συζήτηση καθώς η χώρα μας καταργεί ένα απαράδεκτο καθεστώς 20 ετών. Την προστατευτική φύλαξη ανηλίκων σε αστυνομικά τμήματα και κρατητήρια. Σημαντική μεταρρύθμιση που ρυθμίζεται με το άρθρο 41 του υποσυζήτησης σχεδίου νόμου και με την τροπολογία με γενικό αριθμό 639 και ειδικό αριθμό 7, η οποία ορίζει ως αρμόδια αρχή για τη διαχείριση των αιτημάτων επίγουσας φιλοξενίας των ασυνόδευτων ανηλίκων που στερούνται διαμονής, την ειδική γραμματεία προστασίας ασυνόδευτων ανηλίκων του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου. Το μέχρι σήμερα καθεστώς έχει επιφέρει σκληρή κριτική για τη χώρα μας από διεθνείς οργανισμούς όπως το Συμβούλιο της Ευρώπης και δυστυχώς προσφυγές και καταδικαστικές αποφάσεις. Ήταν ένα καθεστώς το οποίο δεν μας τιμούσε. Για πρώτη φορά εδώ και σχεδόν 20 χρόνια πραγματοποιούνται τώρα ουσιαστικές βελτιώσεις στον τομέα αυτό και αναπτύσσεται μια εθνική στρατηγική με σκοπό να μπει σε μια τάξη στο θέμα της προστασίας των ασυνόδευτων ανηλίκων. Παράλληλα όμως, και θα το τονίσω και αυτό, με υπουργική απόφαση η οποία εφαρμόζεται ήδη από το 2020, πλέον υπάρχουν διαδικασίες εξακρίβωσης της πραγματικής ηλικίας των ασυνόδευτων ανηλίκων, ώστε όταν μιλάμε για ασυνόδευτους ανήλικους, πλέον με ιατρική επιβεβαίωση να μιλάμε πράγματι για ασυνόδευτους ανήλικους. Άκουσα με προσοχή τις τοποθετήσεις των κομμάτων και των φορέων στη συνεδριάση των Επιτροπών κατά την επεξεργασία του σχεδίου νόμου. Και ιδιαίτερα είναι θετικό ότι αναφερθήκαν οι συνάδελφοι υποστηρικτικά για τη σημερινή ρύθμιση, η οποία συμπληρώνεται από αυτή την τροπολογία. Και ως κυβέρνηση θεωρούμε ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό σε αυτό το κρίσιμο θέμα ότι βρέθηκε κοινός τόπος. Και πιστεύω ότι όλα τα κόμματα θα υπερψηφίσουν τη διάταξη για την κατάργηση της φύλαξης και την τροπολογία του Υπουργείου. Ακούσαμε βέβαια από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης ότι η διάταξη αυτή, αν και από ό,τι είπατε θα την υπερψηφίσετε, είναι κενό γράμμα και έρχεται, λέτε, για λόγους εντυπωσιασμού. Μάλιστα, την προηγούμενη Παρασκευή ο ΣΥΡΙΖΑ εξέδωσε και σχετική ανακοίνωση για να μετριάσει προφανώς τις θετικές αντιπώσεις και απόψεις όλων των φορέων που εκφράστηκαν πανηγυρικά υπέρ της διάταξης. Θα περίμενα ο ΣΥΡΙΖΑ να μην ξύνεται στην κλίτσα του Τσοπάνη για το θέμα αυτό, γιατί θα ρωτήσω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επί 4,5 χρόνια, τι είχατε κάνει για την κατάργηση της προστατευτικής φύλαξης εσείς? Κρατούσατε παιδιά στα κρατητήρια? Μα τα κρατούσατε. Προτείνατε μια ρύθμιση? Όχι. Συνεννοηθήκατε ποτέ με τα συναρμόδια υπουργεία της δικής σας συγκυβέρνησης για να τεθεί ένα τέλος σε αυτή την απαράδεκτη κατάσταση? Όχι. Σας ενοχλεί λοιπόν ότι αυτή η ρύθμιση έρχεται στη συνέχεια μιας γενικότερης οργάνωσης που έχουμε επιφέρει ως κυβέρνηση στο προσφυγικό μεταναστευτικό? Με τη μείωση των ροών στα νησιά μας τους τελευταίους μήνες να φτάνει σχεδόν το 99%. Με τη δραστική μείωση των διαμενόντων στις δομές φιλοξενίας. Με την πολύ μεγάλη μείωση των εκκρεμών αποφάσεων ασύλου. Επέρχεται μια τάξη σε ένα πρόβλημα το οποίο από το 2015 μέχρι σήμερα έχει επιβαρύνει τη χώρα μας. Κενό γράμμα λοιπόν, κύριε Ψυχογέ, κύριε Φωτίου, δεν είναι αυτή η διάταξη. Κενή, δυστυχώς για σας, είναι η κριτική σας. Για το ΕΚΑ, την ανηλικότητα και την επιτροπία τα έχουμε συζητήσει πολλαπλά. Και το Μάιο στην ψήφιση του 46-86, αλλά και σε ερωτήσεις κοινοβουλευτικού ελέγχου. Όσο αφορά τώρα την προτινόμενη ρύθμιση τροπολογίας, η ειδική γραμματεία από τις αρχές του 2020 ανέλαβε την πρωτοβουλία να μειώσει δραστικά τον αριθμό των ανηλίκων που κρατούνται σε προστατευτική φύλαξη σε αστυνομικές εγκαταστάσεις. Στο τέλος Μαρτίου του 2020 καταγράφονταν 331 ασυνόδευτα ανήλικα υπό προστατευτική φύλαξη. Ήδη από τις 14 Νοεμβρίου ο αριθμός είναι 0. Μέσα στο Νοέμβριο επιτύχαμε τη μεταφορά όλων των παιδιών, 170 παιδιά που βρίσκονταν τότε σε αστυνομικά τμήματα, προς δομές προσωρινής φιλοξενίας. Ειδικές δομές κατάλληλες για αυτό το σκοπό. Και επιπλέον σε συνεργασία με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ, επεξεργαζόμαστε ένα εθνικό μηχανισμό για τον εντοπισμό, την ταυτοποίηση και την παραπομπή των ασυνόδευτων ανηλίκων. Ειδικά εκείνων που μπαίνουν από τα χεσαία σύνορα της χώρας. Γιατί αυτά είναι πιο εύκολη λία σε κάθε είδους εκμετάλλευση και είναι αυτοί που συνήθως κατέληγαν στα αστυνομικά τμήματα για προστατευτική φύλαξη.
Στα κέντρα υποδοχής και ταυτοποίησης που ήδη δημιουργούνται στη Σάμο, στην Κο και στη Λέρο και θα δημιουργηθούν μέσα στο 2021 στη Λέσβο και στη Χίο, έχει ήδη προβλεφτεί ειδικός χώρος, ένα safe zone προστατευμένος για τα συνόδευτα ανήλικα με την απαραίτητη υποστήριξη. Αξίζει να σημειωθεί ότι έχουμε ήδη αυξήσει τη δυναμικότητα των θέσεων μακροχρόνιας φιλοξενίας κατά 40%, η οποία θα αγγίξει το 85% τους επόμενους μήνες. Και είμαστε ήδη στη θέση και υλοποιούμε αυτό το νέο μηχανισμό επειδή έχουμε αυξήσει τις θέσεις μακροχρόνιας φιλοξενίας. Άρα η κατάργηση της κράτησης δεν είναι απλώς μια πολιτική επιλογή, είναι αποτέλεσμα συστηματικής δουλειάς που έκανε η αρμόδια ειδική γραμματεία, η κυρία Αγαπηδάκη, μαζί με τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Λογοθέτη, δημιουργήσανε τις απαραίτητες προϋποθέσεις και δημιουργούμε και στα νέα κέντρα υποδοχής και ταυτοποίησης, ώστε να μην ξαναδημιουργηθεί το πρόβλημα. Και υλοποιούμε παράλληλα το πρόγραμμα εθελοντικής μετεγκατάστασης ασυνόδευτων ανηλίκων από την Ελλάδα σε άλλα κράτη, με χρηματοδότηση Ευρωπαϊκής Επιτροπής, με την υποστήριξη διεθνών και ευρωπαϊκών οργανισμών. Ήδη έχουν αναχωρήσει φέτος 521 ανήλικα και εκκρεμεί να φύγουν, να ταξιδέψουν άλλα 1036 ως τον Απρίλιο του 2021. Τέλος, μειώσαμε κατακόρυφα τον αριθμό των ασυνόδευτων στα ΚΙΤ. Το Μάρτιο ήταν 1752, μεταφέρθηκαν όλα ήδη στην ενδοχώρα, μεταφέρθηκαν 411 παιδιά μετά τη φωτιά στη Μόρια και σήμερα έχουμε μόνο τις αφίξεις των τελευταίων δύο μηνών, των οποίων επίσης δρομολογείται η τοποθέτησή τους σε ξενώνες φιλοξενία στην ενδοχώρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καταργούμε λοιπόν την προστατευτική φύλαξη νομοθετικά, ενώ παράλληλα θεμελιώνεται ο νέος εθνικός μηχανισμός εντοπισμού, παραπομπής και επίκουσας φιλοξενίας ασυνόδευτων ανηλίκων. Καλούμε όλες τις πολιτικές δυνάμεις να υπερψηφίσετε το άρθρο 41 και την τροπολογία με γενικό αριθμό 639 και ειδικό αριθμό 7. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Μηταράκη, και για την τήρηση του χρόνου από τους λίγους υπουργούς που την παρακαλώ.